κάτω δεν βλέπουν τι έκανε θερμοσκύλια. Γιατί μιλάω, ρε. Θα σπάσω. Και αυτό που λέει λίγο Τζέμς. Άντε, πού την μπαλάμε γύρω. Δεν βλέπουν τι έκανε θερμοσκύλια. Δείξε από την άλλη μεριά, γιατί είχε. Την άλλη μεριά δείξε το βίντεο. Ας δείξει και την άλλη τώρα. Μπορείς να μην μιλάς, ρε παπάρα. Δεν το δέχομαι.